δεν έχουν δικαίωμα να συνταξιοδοτηθούν όποτε θέλουν αυτοί. Υποχρεώνονται μετά το τέλος του σχολικού έτους. Εκατοντάδες συνάδελφοι έκαναν αίτηση να συνταξιοδοτηθούν τον Απρίλιο μήνα για να προλάβουν τις νέες διατάξεις. Και κάνατε μια ρύθμιση, ειδικά για φέτος, να θεωρηθεί ότι αυτοί αποχωρούν πρώτου νέου νόμου. Άρα, σύμφωνα με αυτά που μας είπε και ο Σκατρούγκαλος, θα πρέπει να ήταν ανόητοι τόσες εκατοντάδες συνάδελφοι που έσπευσαν να κάνουν αίτηση συνταξιοδότησης και να φύγουν και δεν περίμεναν να παραμείνουν στο δημόσιο και να πάρουν αυξημένες συντάξεις. Εμείς λέμε, και το λέει, είναι εκτίμηση την οποία κάνει όλα τα μέλη του Διοικητικού Συμβουλίου της ΟΛΜΕ, είναι ομόφωνη εκτίμηση ότι οι συντάξεις οι οποίες θα δοθούν με, με τις νέες διατάξεις θα είναι σαφώς μικρότερες, θα δουλέψουμε πολύ περισσότερα χρόνια, πηγαίνουμε στα 40 χρόνια εργασίας, 65 και 67 χρονών καθηγητές και δάσκαλοι στα σχολεία, με πολύ μικρότερες συντάξεις. Από την άλλη πλευρά, ο πρόεδρος των διοικητικών υπαλλήλων του Υπουργείου Παιδείας είπε ότι θα έχουμε 7.000 αναπληρωτές λιγότερους, σύμφωνα με όσα διαρρέουν από τις διοικητικές υπηρεσίες. Από τις 23.000 αναπληρωτές εκπαιδευτικούς, συμβασιούχους δηλαδή που έχουμε, γιατί μόνιμους δεν έχουμε δει τα τελευταία χρόνια, η πρόβλεψη είναι για 16.000. Και μάλιστα μιλάει ένας άνθρωπος ο οποίος είναι μέσα στην πηγή, γιατί έχει να κάνει με τις διοικητικές υπηρεσίες και ξέρει πολύ καλά το τι συμβαίνει. Πώς λοιπόν θα καλυφτούν τα κενά τα οποία υπάρχουν και με τις συνταξιοδοτήσεις αλλά και τα υφιστάμενα κενά, με δεδομένο ότι η σχολική αυτή χρονιά τελείωσε με 3.000 καθηγητές και δασκάλους λιγότερους από αυτούς που θα έπρεπε να ήταν μέσα στην τάξη. Μιλάμε δηλαδή για 3.000 κενά. Και επιπροσθέτως, με ποιον τρόπο ο αναπληρωτής εκπαιδευτικός θα μπορέσει με τα 629 ευρώ που του δίνεται να πάει να δουλέψει στην Ρόδο, στη Σαντορίνη, στη Σάμο ή οπουδήποτε αλλού και να ζήσει ανθρώπινα, δεδομένου ότι ο εκπαιδευτικός θα πρέπει να είναι και το παράδειγμα των μαθητών του. Φυσικά υπάρχει και το ζήτημα της μειωμένης χρηματοδότησης, γνωρίζετε πολύ καλά και η κυβέρνηση αυτή ακολουθεί την περπατημένη. Έχουμε τουλάχιστον κατά 40% μείωση των δαπανών για τη σχολική στέγη και για τη συντήρηση των σχολικών κτηρίων. Όσον αφορά τη δευτερεύουσα εκπαίδευση, γνωρίζετε πολύ καλά ότι τίποτα δεν δίνεται για τα σχολικά εργαστήρια τόσο των ΕΠΑΛ όσο και για τους υπολογιστές. Και μάλιστα έρχεστε αυτή τη στιγμή και τους συναδέρφους οι οποίοι συντηρούν παροχημένο εξοπλισμό, τους επιβάλλεται να δουλέψουν 3 ώρες παραπάνω, αφαιρώντας την προνομιακή αυτή ρύθμιση που υπήρχαν, αφού αυτοί είναι υπεύθυνοι των εργαστηρίων και συντηρούν τον εξοπλισμό, να μπορέσουν να δουλεύουν 3 ώρες λιγότερο, γιατί στην πραγματικότητα προσφέρουν πολλαπλάσιο έργο συντηρώντας ένα απαρχαιωμένο εξοπλισμό. Και η αλήθεια είναι ότι βασιζόμαστε στη φιλανθρωπία των ιδιωτών για να πληρώσουμε εξοπλισμό τον οποίο δεν μας παρέχετε εσείς, όπως και οι προηγούμενες κυβερνήσεις, γιατί οφείλω να είμαι δίκαιος. Αυτά τα οποία περιγράφω για τη σημερινή κατάσταση, σαφέστατα υπήρχαν και με τις προηγούμενες κυβερνήσεις, αλλά καμία βελτίωση δεν βλέπουμε, εμείς βλέπουμε και χειροτέρευση. Υπ' αυτήν την έννοια οφείλεται μια απάντηση στον εκπαιδευτικό κόσμο. Μάλιστα. Ελάτε, κύριε Υπουργέ. Η ιδέα που έχουμε αναλάβει ως κυβέρνηση και θα κριθούμε είναι να μην χαθεί ούτε μία ώρα φέτος από μαθήματα. Την πρώτη μέρα που θα ανοίξουν τα σχολεία θα υπάρχουν τα βιβλία και οι καθηγητές και οι δάσκαλοι στους τόπους εργασίας, στους τόπους των σχολείων που θα υπηρετήσουν. Αυτή είναι δέσμευση. Και αυτό θα γίνει με έναν καλό προγραμματισμό. Θα πάρουμε όσους αναπληρωτές, και θα είναι πολλές χιλιάδες αυτοί, χρειάζονται για να λειτουργήσουν τα σχολεία. Διότι οι αναπληρωτές, δυστυχώς, αυτή είναι η πραγματικότητα, είναι ένα σώμα εργαζομένων εκπαιδευτικών που τελεί σε ομοιρία τόσα χρόνια, μέσα από την αδιοριστία που υπάρχει. Ένα σώμα στο οποίο οφείλουμε τη λειτουργία του σχολείου τον καιρό των μνημονίων. Και αυτοί οι άνθρωποι θα είναι στον προγραμματισμό που θα κάνουμε για τους διορισμούς, που θα αντιμετωπιστεί το θέμα και των διορισμών αυτών των ανθρώπων, των αναπληρωτών. Επαναλαμβάνω, όλα όσα αναφέρατε, εν μέρει είναι σωστά, θα μπορώ να σας κάνω και διάλογο. Δεν θα αφήσουμε ούτε μία ώρα να πάει χαμένη. Θα λειτουργήσει το σχολείο με όλο το εκπαιδευτικό προσωπικό, τα βιβλία, τα εργαστήρια, από την πρώτη μέρα. Αυτό είναι το στοίχημα. Πάμε στον κύριο Κυραηλίδη από τα ίδια. Και αυτό είναι ένα στοίχημα 20ετίας. Επί 20 χρόνια τα σχολιά χάνουν πολλές ώρες. Μήνες μερικά. Η ειδική αγωγή αφήσε τη χάνει. Τα παιδιά της ειδικής αγωγής. Φέτος, και το λέω ξανά, εδώ είμαστε. Αυτή είναι η μάχη που δίνουμε.
11 του μηνός όλοι. Οι καθηγητές, τα βιβλία και τα παιδιά βεβαίως να αρχίσουν τα μαθήματά τους. Πάμε στον κύριο Κυραϊλίδη που εκπροσωπεί τα ιδιωτικά εκπαιδευτήρια. Δεν γίνεται όμως, όχι, όχι, θα ολοκληρώσουν την τοποθέτησή τους οι υπόλοιποι και αν υπάρχει χρόνος, ναι. Σας παρακαλώ, μιλήσατε περισσότερο από όλους. Ελάτε κύριε Κυραϊλίδη. Ευχαριστώ για τη φιλοξενία. Να ξεκαθαρίσω ότι τα προβλήματα που αντιμετωπίζει το δημόσιο σχολείο, ευτυχώς τα ιδιωτικά σχολεία τα έχουν ξεπεράσει προδεκαετιών. Δηλαδή, δεν έχουμε θέμα ολοήμερου σχολείου. Σε εμάς λειτουργεί κανονικά το ολοήμερο σχολείο. Να επαναλάβω και δημόσια αυτό που πρότεινα και στον Υπουργό Παιδείας όταν τον είχα δει κατηδίαν, ότι είμαστε στη διάθεσή του να του προσφέρουμε τεχνογνωσία, να του δείξουμε πράγματα, να του πούμε πώς τα καταφέρνουμε εμείς όλα αυτά τα χρόνια. Και εγώ θέλω να κάνω μία ερώτηση έτσι για να γίνει και η συζήτηση πιο ουσιαστική. Κύριε Φίλη, ποιο κοστίζει πιο ακριβά, το δημόσιο σχολείο ή το ιδιωτικό? Θα εκλαμβάνω ως ηρωνία την ερώτησή σας. Όχι, το έχουμε συζητήσει ή δεν είναι ηρωνικό? Ακούσετε τώρα την προσφορά σας για τεχνογνωσία. Α. Ως ηρωνία. Όχι, είναι παρόντες δίπλα σας οι δημόσιοι εκπαιδευτικοί να σας απαντήσουν. Και δεν εννοώ τα μεγάλα και οργανωμένα δημόσια ιδιωτικά σχολεία τα οποία έχουν μια εμπειρία λειτουργίας. Εννοώ μια πανσπερμία πειρατικών ιδιωτικών σχολείων από αυτά που κάθε μέρα έχονται καταγγελίες στο Υπουργείο και λαμβάνουμε αποφάσεις. Και από αυτά θέλω να προφυλάξουμε τους γονείς που δυστυχώς πηγαίνουν οι άνθρωποι ανενημέρωτοι σε αυτά τα σχολεία τα παιδιά τους. Και γι' αυτό θέλουμε να φέρουμε νομοθεσία που να προστατεύουμε και τους εκπαιδευτικούς και τα σχολεία από τέτοια φαινόμενα. Εκλεγήστε και τα ιδιωτικά σχολεία. Όχι, να επαναλάβω. Πρέπει να πω σε αυτό ότι είναι πραγματικά ευχής έργων να ξεχωρίσει ήρα από το ΣΠΑΕ. Αυτό πρέπει να γίνει. Να υπάρξει, βεβαίως, δηλαδή, αυτό πρέπει να γίνει. Να υπάρξουν αυστηροί όροι για τη λειτουργία της ιδιωτικής εκπαίδευσης. Που σημαίνει δημόσια εποπτεία της ιδιωτικής εκπαίδευσης. Όπως λέει το Σύνταγμα. Λοιπόν, όπως κύριε, λέει το Σύνταγμα. Δεν υπάρχει καμία όμως εγγύηση. Κύριε Φίλη, να ότι επαναλάβω αυτό που είπε ο κύριος Χατζη Νικολάου. Θα εφαρμοστεί από αυτή την κυβέρνηση υπάρχει... με τρόπο που να διαφυλάξει. Γιατί? Τον ιδιωτικό τομέα της εκπαίδευσης και ξέρετε ότι η ιδιωτική εκπαίδευση συμπληρώνει τη δημόσια εκπαίδευση. Η γνώμη μου είναι ότι υπάρχουν πρότυπα στο εξωτερικό. Βεβαίως. Και στη Μεγάλη Βρετανία και στη Γαλλία. Στην Ελλάδα υπήρχε πρότυπο. Αλλά και στην Ελλάδα. Γενική... Κωνσταντίνου Καραμαλή με υπουργό τον Γιώργιο Ράλι φέρει τη διάταξη αυτή. Όπου υπάρχουν αντικειμενικοί όροι λειτουργίας που μπορούν να τηρηθούν. Η γενική όμως πορεία μέχρι τώρα της κυβέρνησης όσον αφορά την αντιμετώπιση του ιδιωτικού τομέα, ό,τι έχει το επίθετο ιδιωτικό είναι απέναντί τους και εχθρός τους, μας κάνει να είμαστε πάρα πολύ επιφυλακτικοί. Γιατί επίπτωση θα έχει αυτό και στα ιδιωτικά σχολεία, αλλά και ένα πλήγμα στην ιδιωτική εκπαίδευση θα είναι και πλήγμα στη δημόσια. Διότι θα αυξήσει τη ζήτηση για δημόσια μαζικά και ξαφνικά και η δημόσια εκπαίδευση δεν θα είναι έτοιμη να ανταποκριθεί. Και με μία λάθος κίνηση στην ιδιωτική θα δημιουργήσετε τεράστιο πρόβλημα και στη δημόσια. Το πρόβλημα είναι άλλο αυτή τη στιγμή. Αυτό δεν σημαίνει ότι πρέπει να απαξιώνεται συνολικά ο χώρος. Προφανώς. Και η δημόσια εκπαίδευση. Αυτό λέω. Δεν μπορεί να λέει ο κύριος Κυραϊλίδης ότι το δημόσιο σχολείο δεν ξέρει να λειτουργήσει. Δίπλα είναι η εκπαιδευτική. Απαντήστε τον κύριο Κυραϊλίδη. Δεν είπα στο δημόσιο σχολείο. Αυτό είπα στο δημόσιο σχολείο. Εδώ έχουμε τεχνογνωσία ολοήμερου εσείς και δεν έχουν οι άνθρωποι δίπλα. Ξαναλέω και δεν θα κουραστώ. Στον υπουργό το πρότεινα. Γι' αυτό σα λέω. Μην δημιουργείτε εντάσει μεταξύ. Θα επαναλάβω, κύριε Φίλη, το δημόσιο σχολείο. Όχι, εσείς έχετε απαξιώσει πολλά και στα ιδιωτικά σχολεία. Στρατηγική. Δεν ισχύει αυτό. Έχετε απαξιώσει πολλά και στα ιδιωτικά σχολεία. Ακόμα μία φορά. Συνειδητή πόλωση. Και είναι η εκπαιδευτική, η δημόσια δίπλα, που δίνουν τη μάχη κάθε μέρα. Τι μου το λέτε, εγώ υποστηρίζω το δημόσιο σχολείο. Εγώ υποστηρίζω και εμπράκτος το δημόσιο σχολείο. Αυτό που κάνετε όμως είναι ακόμα μια φορά συνειδητή πόλωση και ένταση. Κύριε Φίλη και κύριε Κουμουτσάκο, να ακούσουμε τον κύριο Κυραϊλίδη. Έχετε απαξιώσει πάρα πολλές φορές τα ιδιωτικά σχολεία. Το τελευταίο κόλπο, η τελευταία σας εφεύρεση είναι να τα διαχωρίσετε σε πειρατικά. Άρα, πειρατές για μένα είναι κλέφτες. Αν είναι κλέφτες, βρείτε τους. Αλλιώς δεν είναι άξια η πολιτική ηγεσία. Κλείνουμε κιόλας, όπως ξέρετε. Κλείνουμε και σχολείο, όπως ξέρετε. Μην με απειλείτε, κύριε Φίλη. Όχι, δεν λέω για εσάς. Απειλείτε τον κλάδο. Υπάρχουν αποφάσεις. Κύριε Φίλη, μην απειλείτε τον κλάδο. Δεν κλείσατε κανένα σχολείο. Κάνετε λάθος. Κύριε Φίλη, σας παρακαλώ. Ναι, σας απαντώ. Σας παρακαλώ. 20 χρόνια μέσα στον χώρο των ιδιωτικών σχολείων είστε 6 μήνες. Πειρατικά σχολεία κλείνουμε. Λοιπόν, σας παρακαλώ. Λοιπόν, μην το κάνατε και παλαιότερα αυτό. Μιλούσατε υβριστικά απέναντι στα ιδιωτικά σχολεία. Όχι, το κάνετε σχολεία, και τώρα. Στους πειρατές. Είδατε ότι εγώ... Το ξαναλέω. Μπορείτε να πείτε έναν. Ή γενικά θα χαρακτηρίζετε. Όχι. Όχι, πείτε έναν. Αφού τον ξέρετε και είστε υπουργός. Έχετε σχολεία. Την ευθύνη αυτού του πειρατικού γι' αυτό σχολείου και να του γονέα που στέλνει έλεγχο. Το παιδί του στο πειρατικό σχολείο. Γι' αυτό θέλουμε να βάλουμε εποπτεία δημόσια. Δεν μπορείτε. Βεβαίως. Δημόσια εποπτεία θέλουμε να βάλουμε. Για αυτό το λόγο. Περαιτέρω, κύριε Φίλε. Ακόμα επιπλέον, κύριε Φίλε. Μα είναι δυνατόν αυτό να τα λέτε. Μα τα έχετε ευνουχήσει. Καλά, εντάξει. Κύριε Φίλη, τα έχετε ευνουχήσει και άλλον έλεγχο. Σχολείο.
δεν σε ποιο πράγμα δεν μας ελέγχετε, σχολείο. Πείτε μου. Σε ποιο πράγμα δεν με ελέγχετε εμένα. Σε πείτε πίσω, μου ένα πράγμα όλα. Που δεν μου κάνετε έλεγχο. Στις απολύσεις των εκπαιδευτικών. Αυτό τους είναι εκβιάζεται. Το ένα και μοναδικό. Τους εκβιάζεται. Αυτό είναι το ένα και μοναδικό. Τους εκβιάζεται. Αυτό κάνετε. Λοιπόν, ναι. Δεν το έχετε ακούσει. Δεν ακούτε τι λέει ο Ηλέ. Οι υπόλοιποι οι κύριοι που δουλεύουν στον ιδιωτικό τομέα εκβιάζονται όταν πάνε στα εργατικά δικαστήρια. Όχι. Θα πρέπει εσείς να κρίνετε ποιο εκβιάζεται. Πιστεύετε ότι δεν υπάρχει διαμορφία στον χώρο της εκπαίδευσης. Σοβαρά μιλάτε. Δεν υπάρχει διαμορφία. Γιατί υπήρχε ο νόμος Ράλι τότε. Σοβαρά μιλάτε. Γιατί υπήρχε ο νόμος Καραμαλή Κωνσταντίνου και Γεωργίου Ράλι μέχρι πριν λίγο που το κατήγησε η Νέα Δημοκρατία. Γιατί ήσασταν φοιτητή. Αυτά θα επαναφέρουμε. Να επαναφέρουμε το κοινωνικό κεκτημένο, την προστασία του εκπαιδευτικού. Βεβαίω. Δεν θέλει προστασία. Υπέρ είναι αυτό. Κακώς έκανα το λάθος, με παρασύρατε να μπω σε μια σύγκρουση. Σας είναι πολύ πιο εύκολο. Καθόλου δεν είναι σύγκρουση εύκολη. Αυτό είναι το πρόβλημα. Εγώ θα σας πω το εξής. Θέλουν προστασία στον ιδιωτικό εκπαιδευτικό. Γιατί αλλιώς δεν υπάρχει σχολείο. Να το χειριστώ λίγο διαφορετικά. Επειδή μας ακούει ο κόσμος, εγώ ας απευθυνθώ στον κόσμο και να μας ακούσει. Για κάθε ένα ευρώ που ξοδεύεται στην ιδιωτική εκπαίδευση, στην αγορά που τόσο σας νοιάζει, επιστρέφουν τρία. Μπορείτε να το καταλάβετε αυτό. Αποτελούμε αυτή τη στιγμή το 0,7 του ΑΕΠ. Οφείλετε να μας σεβαστείτε, να μην μας συμβρίζετε και να μην μας ταλαιπωρείτε. Δεν είστε σούπερ μάρκετ. Προσέξτε να δείτε. Είστε εκπαιδευτήριο. Άλλο σούπερ μάρκετ επιχείρηση, άλλο εκπαιδευτήριο. Ναι. Θα υπάρχουν άλλοι κανόνες. Δεν θα σας ακολουθήσω. Κανόνες θα υπάρχουν. Οι κανόνες υπάρχουν να τους επιβάλλετε. Τους έχετε καταργήσει. Αν δεν μπορείτε. Βεβαίως. Να τους επιβάλλετε. Θα επιβληθούν, αλίμονο. Μα... Μην στεναχωριέστε. Παίρνει τη σειρά τώρα. Ελάτε, κύριε Ισραηλίδη, ολοκληρώστε για να μιλήσουν και οι άλλοι. Θα πρέπει όμως ο κύριος Υπουργός σήμερα να καθησυχάσει ακόμη και τους γονείς που πάνε τα παιδιά τους σε πειρατικά σχολεία, δηλαδή αυτοί οι γονείς τους χαρακτήρισε ανάγκη. Μην υιοθετείτε τον όρο. Κύριε Κυραηλίδη, αν σας ρωτήσω κάτι. Εσείς δεν δέχεστε ότι υπάρχουν και ιδιωτικά εκπαιδευτήρια που δεν πληρούν τους κανόνες λειτουργίας ενός σχολείου? Που δεν έχουν τις αίθουσες που πρέπει, που δεν έχουν. Όχι, κύριε Χατζηνικολάου. Όχι, βέβαια. Κύριε φίλε, υποβαθμίζετε τον όλα ίδιο. Όλα τα σχολεία είναι τέλεια στην Ελλάδα. Τα ιδιωτικά. Κύριε Χατζηνικολάου, σας παρακαλώ. Πριν δύο μόνο χρόνια... στη δημόσια εκπαίδευση κύριε υπάρχουν προβλήματα. Πριν δύο χρόνια ελεγχθήκαμε από τον ΕΟΠΕΠ. Τώρα, πριν ένα μήνα, καταθέσαμε τα χαρτιά μας να ξαναελεγχθούμε κτηριολογικά. Και προσθέξτε την αντίθεση, αφού θέλετε να το κοντράρουμε τόσο πολύ. Εμένα με υποχρεώνετε να έχω ασανσέρ. Εμένα με υποχρεώνεται να έχω τουαλέτες αμαία. Εμένα με υποχρεώνεται να έχω ράμπα. Εμένα με υποχρεώνεται. Και στα δημόσια σχολεία στείλατε μια παράκληση προς χθες. Ενημερώστε μας ποιοι έχετε αυτά τα στοιχεία. Εσείς πληρώνεστε, κύριε, έχετε επιχείρηση, έτσι λέτε. Εσείς δεν ξοδεύετε, κύριε, λεφτά. Βεβαίως και κάνουμε ό,τι μπορούμε. Τα κλέβω. Με τα χρήματα του ελληνικού λαού. Σας, κύριε εσείς φίλοι. Διαφημίζετε. Κύριε φίλοι, τα κλέβω από την τσέπη σας ή μου τα δανείζετε. Για να βάλουμε στοιχεία τέτοια. Κύριε φίλοι, τα κλέβω ή μου τα δανείζετε. Όχι, επαναλαμβάνω. Τότε τι μου το λέτε ως επιχείρημα. Κανόνες. Απολύεται τους εκπαιδευτικούς. Θα απολύεται τους εκπαιδευτικούς. Θα τους εκβιάζετε να βάζουν βαθμούς. Θα τους απολύεται. Αυτό θα κάνετε. Μιλάτε ότι πήγε διαπραγμάτευση πετυχημένα και τα βάζετε με υγιές επιχειρήσεις. Και έτσι περιμένετε να έρθει η ανάπτυξη. Μα είναι δυνατόν. Υπάρχουν αρκετά μεγάλα ιδιωτικά σχολεία. Ωραία, θα γίνεται ο υπερασπιστής των μεγάλων ιδιωτικών ποιότητα. Σχολείων. Ένα λεπτό. Αυτό είστε. Από εκεί πάει, υπάρχει μια πανσπερμία σχολείων που θέλει συζήτηση τι γίνεται. Έχετε την ευθύνη να τους βρείτε και να τους κλείσετε. Και όσο δεν το κάνετε, Ευρώπη, είστε υπεύθυνος. Υπάρχουν ισότιμα ιδιωτικά και μη ισότιμα ιδιωτικά από τη δημόσια εκπαίδευση. Το ξέρετε ή όχι? Δεν μπορώ παρά να υπογραμμίσω την παραλυρηματική εμπάθεια και επίθεση κατά των ιδιωτικών σχολείων στην Ευρώπη. Κύριε φίλε, δύο ειδών. Θα μιλήσω αμέσως. Δύο ειδών ιδιωτικά σχολεία. Τα ισότιμα και τα μη ισότιμα. Δέχεστε να γίνει αυτό το πράγμα στην Ελλάδα? Κύριε φίλε. Το δέχεστε, πέστε μου. Κύριε φίλε. Ό,τι γίνεται στην Ευρώπη. Ήμουν ο πρώτος που σας είπα στο γραφείο σας να συζητήσουμε κάποια στιγμή για τα ανεξάρτητα σχολεία και σας είχε καλοαρέσει ως ιδέα. Μη μου το λέτε εμένα πριν ένα μήνα. Κύριε φίλε, θυμάμαι τις απολύσεις. Δεν θυμάστε καλά. Θα τους σώσετε. Θέλατε συμφωνία για απολύσεις. Δεν θα απολύσει κανείς, κύριε φίλε. Το έχετε υποσχεθεί στην ΟΗΕΛΕ. Θα το δούμε. Θα το κάνετε πράξη κάποια στιγμή. Θα το μην αγχώνεστε τόσο πολύ με τις απολύσεις. Δηλαδή, τα ιδιωτικά σχολεία έχουν ένα θέμα, την απόλυση. Τώρα εσείς είπατε δεκάδες. Την ποιότητα της εκπαίδευσης. Μα την απόλυση εκεί κατευθείαν. Ο όμοιος εκπαιδευτικός, ο εκβιαζόμενος εκπαιδευτικός είναι θέμα ποιότητας. Λέω, γενικώς είναι αγχωτικό πράγμα η απόλυση. Για όλους τους ανθρώπους. Ναι. Και για μένα, αν δεν πάει καλά η επιχείρησή μου και την κλείσω, είναι απίστευτο. Επιχείρηση το σχολείο λοιπόν. Κύριε Χατζηνικολάου, αυτό που βιώνουμε είναι μείζον πολιτικό ζήτημα. Η παραλυρματική, μην με διακόψετε, σας παρακαλώ. Αυτό που βιώνουμε, η αντίδραση του κυρίου Φιλή, είναι μείζον πολιτικό ζήτημα. Η παραλυρηματική επίθεση εναντίον
της ιδιωτικής πρωτοβουλίας είναι αυτό που σας είπα πριν, ότι με αυτή την οτροπία δεν υπάρχει καμία εγγύηση ότι αυτό το σωστό, η επισήμανση εκείνων που έχουν πραγματικά προβληματικά σχολεία, θα γίνει με αυτόν τον σωστό τρόπο. Αλλά εδώ θα έχουμε, προκύπτει από αυτά και από το ύφος και από την επιθετικότητα του κυρίου Φίλη, ένα πογκρόμ κατά της ιδιωτικής εκπαίδευσης. Σας το λέει κάποιος που τα παιδιά του τα πάει στο δημόσιο σχολείο, το ξαναλέω. Αλλά αυτή η στάση εμένα με ανησυχεί, με φοβίζει. Να ο λόγος γιατί δεν υπάρχει ανάπτυξη, να ο λόγος γιατί δεν υπάρχουν επενδύσεις. Είναι συνολικές πλέον οι τοποθετήσεις, είναι αλληλεξαρτώμενες οι πολιτικές. Ζούμε σε μια πολύ σύνθετη εποχή και αυτό που είδα, κύριε Φίλη, με ανησυχεί βαθύτατα. Η ιδιωτική εκπαίδευση δεν είναι τυπική εκπαίδευση. Με ανησυχεί βαθύτατα. Είναι παραλυρηματική επίθεση. Δεν είναι, επαναλαμβάνω, τυπική ιδιωτική επιχείρηση. Έχει ειδικό καθεστώς από το Σύνταγμα. Η ιδιωτική και η δημόσια εκπαίδευση είναι δύο όψεις. Να επισημάνετε τις εξαιρέσεις και τα λάθη. Υπό την δημόσια εποπτεία. Το κράτος έχει την ευθύνη και για την ιδιωτική και για τη δημόσια εκπαίδευση. Όχι. Πρέπει να μιλήσουν και οι υπόλοιποι, σας παρακαλώ. Ελάτε, κύριε Καλυβρούση. Ναι, γεια σας, κύριε Υπουργέ. Ο κύριος Καλυβρούς είναι ο πρόεδρος της Συντονιστικής Επιτροπής Γονέων των Ιδιωτικών Σχολείων. Mm-hmm. Είμαστε οι γονείς που υφιστάμεθα ό,τι συμβαίνει, ό,τι αποφάσεις λαμβάνετε. Και το λέω αυτό γιατί ενώ έχουμε επιδιώξει πάρα πολλές φορές να έρθουμε σε ένα διάλογο μαζί σας, ακόμα περιμένουμε. Φαντάζομαι ότι κάποια στιγμή θα προκύψει ένας διάλογος μεταξύ μας. Και αυτό γιατί σαν γονείς, 120.000 γονείς είμαστε οι γονείς τους οποίους εκπροσωπώ από 146 ιδιωτικά σχολεία από όλη την Ελλάδα, έχουμε την ανάγκη να ακούσετε τις δικές μας προτάσεις, τα δικά μας θέλω, αν θέλετε και τις δικές μας αντιρρήσεις σε μερικά πράγματα. Και το λέω αυτό έχοντας την αγωνία ενός μπαμπά του Στέριου και της Κατερίνας. Ένας τέτοιος μπαμπάς είμαι, απλά τυχαίνει να βρίσκομαι αυτή τη στιγμή μπροστά, από πίσω μου στοιχίζονται 120.000 γονείς και θέλουμε να ρωτήσουμε γιατί αλήθεια υπάρχει μια τέτοια ιδεολειπτική επίθεση εναντίον μας. Και γιατί το λέω αυτό. Ακούσαμε για πρόσθετες, ότι υπάρχει μια ιδέα για πρόσθετες εξεταστικές επιτροπές στα ιδιωτικά σχολεία. Δηλαδή, ξαφνικά τα δικά μας παιδιά θα βρεθούν στη δύσκολη θέση να πρέπει να αντιμετωπίσουν δύο φορές εξετάσεις για να μπορούν να πάρουν ένα πολιτήριο γυμνασίου και λυκείου. Πράγμα που το θεωρούμε τουλάχιστον παράλογο. Και το λέω αυτό γιατί, αν πάρουμε σαν μέτρο σύγκριση τις πανελλαδικές εξετάσεις, που θεωρούμε ότι είναι ο πιο αντικειμενικός κριτής αυτή τη στιγμή, ο μέσος όρος των αποτελεσμάτων στις γραπτές εξετάσεις των πανελληνίων εξετάσεων στα δημόσια σχολεία είναι 12,1, στα πρότυπα είναι 14 και στα ιδιωτικά σχολεία είναι 15. Προφανώς δεν θέλω να πιστεύω ότι αυτή τη στιγμή η πολιτική ηγεσία του Υπουργείου θεωρεί ότι είμαστε δεκαετία του 50, όπου υπήρχε το κολέγιο του Ξύλου Βγήκε από το Παράδεισο, που η κόρη Παπασταύρου έπρεπε να πάρει οπωσδήποτε ένα απολυτήριο λυκείου και με αυτόν τον τρόπο το εξαγόραζε μέσα από ένα τέτοιο σχολείο. Προφανώς έχει μπει πολύ νερό στο κρασί από τότε. Νομίζω πως οι γονείς έχουμε συνέστηση του σε ποιο σχολείο πάμε το παιδί μας. Σας πληροφορώ ότι με μεγάλες θυσίες προσπαθούμε να επενδύσουμε στην παιδεία των παιδιών μας, πληρώνοντας πολλές φορές από το υστέρημά μας και ύστερα από μεγάλη προσπάθεια τα δίδαθρα των σχολείων. Για να έχετε μια αίσθηση, δεν είμαστε πλούσιοι. Θέλω να σας πω, εγώ προσωπικά στέλνω το παιδί μου σε ένα σχολείο που τα δίδαχτρα είναι 4.000 ευρώ το χρόνο. Σαφώς χαμηλότερα από όσο είναι το νούμερο που από ό,τι ξέρουμε από το εμπορικό επιμελητήριο ότι φτάνει το κόστος στο δημόσιο σχολείο γύρω στα 5.000 το παιδί. Και θα πρέπει να έχετε και κατά νου ότι εμείς οι γονείς των ιδιωτικών σχολείων χρηματοδοτούμε τη δημόσια εκπαίδευση. Τη θέλουμε τη δημόσια εκπαίδευση. Τη χρηματοδοτούμε μέσα από τη φορολόγηση που έχουμε ο καθένας στο μερίδιο που του αντιστοιχεί, όπου τα χρήματα αυτά ουσιαστικά τα προσφέρουμε στο κράτος για να αναπτυχθεί το δημόσιο σχολείο, χωρίς να έχουμε ανταποδοτικό όφελος, μια από τα παιδιά μας τα στέλνουμε στο ιδιωτικό σχολείο. Συνεπώς, θα ήθελα να μας ακούσετε, θα ήθελα να ακούσετε τις δικές μας προτάσεις για αξιολόγηση, γιατί θέλουμε και αξιολόγηση. Ζητάμε την αξιολόγηση των εκπαιδευτικών, ζητάμε όπου υπάρχει παρανομία εκ μέρους των όποιων κακών επιχειρήσεων να παρέμβει το Υπουργείο και σκληρά μάλιστα. Δεν είμαστε υπέρ της ασίδωτης λειτουργίας των ιδιωτικών σχολείων, αλλά από την άλλη πλευρά επιτρέψτε μου να θεωρήσουμε ότι δεν θα πρέπει να είμαστε σε μια αντιπαλότητα. Νομίζω ότι πρέπει να συνεργαστούμε, πρέπει να υπάρχει ένας διάλογος. Θέλουμε να μας ακούσετε. Κύριε Υπουργέ.
Ευχαριστώ κύριε Καλευρούση. Λέτε την άποψη ως γονιός που έχει τα παιδιά του στο ιδιωτικό σχολείο και το σέβομαι απόλυτα. Βέβαια, θέλω να επισημάνω για την συζήτησή μας ότι στην αρχή της χρονιάς, όταν υπήρχε θέμα να μπει ΦΠΑ στα δίδακτρα, δεν μπήκε τελικά. Το επιχείρημα που είχαμε από τους σχολάρχες ήταν ότι δεν είμαστε μια τυπική επιχείρηση που μας βάζεται ΦΠΑ. Τώρα που λέμε να υπάρχει μια προστασία για τις απολύσεις, μας λένε «Α, ιδιωτική εκπαίδευση είναι ιδιωτική επιχείρηση». Προς Θεού μακριά. Κλείνω την παρένθεση. Επί της ουσίας, τον όσο είπε ο κύριος Καλευρούσης. Και εγώ είμαι μαζί σας στην αγωνία τα παιδιά σας να έχουν μια αξιόπιστη εκπαίδευση. Και πιστεύω ότι η προστασία του εκπαιδευτικού από τις πιέσεις ορισμένων και όχι όλων. Επαναλαμβάνω, υπάρχουν και υψηλού επίπεδου σχολεία. Να είμαι σαφής, ιδιωτικά. Από ορισμένους σχολάρχες είναι ένα πράγμα εις βάρος της μόρφωσης των παιδιών σας. Δεν γενικεύω. Και θα πήγαινα να κάνω κυνήγι μαγισσών. Θέλω να υπάρχει αυτό που υπήρχε με νόμο της Νέας Δημοκρατίας του Κωνσταντίνου Καραμαλή και του Γεωργίου Ράλη ως Υπουργού Παιδείας και δεν έχει αλλάξει εποχή. Να είμαι σαφής, επειδή το κατήργησε ο Αρβανιτόπουλος αυτό το πράγμα. Θέλω να υπάρχει μια δημόσια ευθύνη για το τι και πώς διδάσκονται τα παιδιά και στο ιδιωτικό σχολείο. Ισχύει. Δεν ισχύει. Διότι εκπαιδευτικός που δεν έχει προστασία όπως υπήρχε επί Γεωργίου Ράλη και μετά μέχρι πριν 2 χρόνια, 3 με τον κύριο Αρβανιτόπουλο, δεν έχει κανένα μα κανένα. Καμία με καμία εγγύηση. Σε κάθε περίπτωση, εμείς θέλουμε και αξιολόγηση των εκπαιδευτικών, θέλουμε να υπάρχει αξιολόγηση έλεγχος. Όπως και στο δημόσιο σχολείο. Όχι τύπου του σχολάρχη αξιολόγηση. Κοιτάξτε, η μεθοδολογία θα την. Γι' αυτό λέμε, καμία αντίρρηση. Αλλά θα πρέπει να υπάρχει. Η σχολική μονάδα που θα αξιολογείται στο δημόσιο θα αξιολογείται στο ιδιωτικό τομέα. Και το λέω αυτό γιατί όταν σαν γονέας από το υστέρημά μου προσπαθώ να πληρώσω τα δίδακτρα ενός ιδιωτικού σχολείου, θα πρέπει να υπάρχει δυνατότητα να υπάρχει μια αξιολόγηση έτσι ώστε να έχω τον καλύτερο καθηγητή που θα μπορούσα να είχα στο συγκεκριμένο σχολείο. Και να μην είμαι δέσμιος σε οποιασδήποτε λάθος επιλογή που μπορεί να είναι είτε του σχολάρχη είτε των συνθήκων. Η πρώτη δικλίδα ασφαλείας είναι να μπορεί ο εκπαιδευτικός να κάνει τη δουλειά του χωρίς την πίεση του σχολάρχη όταν τον απολύσει. Είναι η πρώτη δικλίδα ασφαλείας. Όλα τα άλλα έπονται. Από την άλλη, θα πρέπει όμως να έχει εξασφαλιστεί και ότι εγώ, σαν γονέας ενός παιδιού που πάει στο ιδιωτικό σχολείο, μπορώ να έχω έναν αξιόπιστο καθηγητή. Ναι. Ένα πράγμα θέλω να πω, κύριε Καλευρούση. Άκουσα το γονιό, άκουσα και το σχολάρχη. Αν ήταν και η ΟΕΛΕΑ εδώ να ακούσουμε ότι είναι και εκπαιδευτική, θα είχε μεγάλη σημασία. Ναι, έχετε δίκιο σε αυτό. Είναι παράληψή μας. Λείπουν όμως. Είναι παράληψή μας. Πάμε στον κύριο Λέοντα Μπρανκ. Είναι μέλος του Διοικητικού Συμβουλίου της Πανελλήνιας Ένωσης Θεολόγων. Ευχαριστώ πολύ για την πρόσκλησή σας. Κύριε Πογκέ, δύο ζητήματα ήθελα να σας θέσω. Τώρα, στο καινούριο ολοήμερο σχολείο σας, είδαμε με έκπληξη, σαν Πανελλήνια Ένωση Θεολόγων, ότι έχει μειωθεί το μάθημα των θρησκευτικών στην 5η και 6η Δημοτικού από 2 ώρες σε 1 ώρα. Και αυτό προφανώς είναι αντισυνταγματικό. Επειδή άμα κοιτάξει κανείς το άρθρο 16, παράγραφος 2 του Συντάγματος, που μιλάει για το στόχο της παιδείας, ότι είναι και η καλλιέργεια της θρησκευτικής συνείδησης, εγώ αναρωτιέμαι πώς μπορεί με 1 ώρα την εβδομάδα αυτό να γίνει πραγματικότητα. Το δεύτερο θέμα που έχω να σας θέσω είναι το θέμα του νέου προγράμματος σπουδών για το δημοτικό, το γυμνάσιο και για το λύκειο. Έχει προωθηθεί από το 2010, έχει κατακτηθεί καταρχήν, από το 2011 δηλαδή μπήκε σε πιλωτική φάση εφαρμογής και από ό,τι διακρίνουμε τώρα, ουσιαστικά χωρίς διάλογο, πάει να εφαρμοστεί από το 2016, από το φθινόπωρο, και στα λύκεια και στα γυμνάσια και στα δημοτικά. Χωρίς διάλογο, επειδή ουσιαστικά δεν βλέπουμε διάλογο. Με την έννοια ότι μία πρόταση υπάρχει στο τραπέζι, είναι αυτή του νέου προγράμματος σπουδών. Η Ιερά Σύνοδος έχει θέσει την δική της πρόταση. Αυτή δεν συζητιέται καθόλου από την Επιτροπή που έχει οριστεί, δηλαδή από το Υπουργείο Παιδείας. Και πραγματικά αναρωτιέται κανείς πού έχουν πάει οι δηλώσεις σας, αυτά που είχατε πει, δηλαδή μετά τη συνάντηση με τον Αρχιεπίσκοπο, ότι πραγματικά θέλετε τον διάλογο, θέλετε να εφαρμόσετε ό,τι εφαρμόζετε μετά από συνεννόηση, δηλαδή με την Εκκλησία. Και εγώ αναρωτιέμαι κυρίως
σχετικά με την κατάσταση της κοινωνίας μας. Επειδή προφανώς η κοινωνία δεν βρίσκεται μόνο σε μια οικονομική κρίση. Πάνω απ' όλα είναι πνευματική η κρίση της κοινωνίας. Υπάρχει ένας αμοραλισμός άνευ προηγουμένων, νομίζω, όχι μόνο στην Ελλάδα βέβαια, αλλά και στην Ελλάδα και από την πλευρά δηλαδή της πολιτικής. Υπάρχει μια καταλύστευση δηλαδή του λαού εδώ και 7 χρόνια που πάλι η ελληνική κοινωνία δεν θα έχει ξαναδεί αυτά. Υπάρχει γενικά ένας απανθρωπισμός, θα το έλεγα δηλαδή, μέσα σε αυτή την κοινωνία και αναρωτιέμαι ποιο μάθημα μπορεί με καλύτερο τρόπο να θέσει αξίες μέσα σε αυτή την κοινωνία ώστε πραγματικά η κοινωνία αυτή να έχει ένα μέλλον με πνευματικές αξίες. Και το λέω ιδιαίτερα για τον εξής λόγο, ότι το μάθημα αυτό ουσιαστικά διδάσκει αυτό το πολιτισμό, τον οποίο δηλαδή έχουμε και διασώσουμε εδώ και χιλιάδες χρόνια. Πρέπει πραγματικά να αναρωτηθεί κανείς αν και ιδίως δηλαδή με αυτό το κοκτέιλ θρησκειών δηλαδή που πάτε να εφαρμόσετε τελικά στα σχολεία, μπορεί ένα παιδί πραγματικά να διαμορφώνει μια θρησκευτική συνείδηση, να διαμορφώσει πνευματικές αξίες. Πώς να είναι δυνατό αυτό, αν δεν γνωρίζει πρώτα απ' όλα τον δικό του πολιτισμό, την δική του παράδοση. Ποιο πρότυπο άλλο παιδείας θέλουμε να θέσουμε, χωρίς να έχουμε καταλάβει ότι αυτό που βιώνει αυτός ο τόπος, δηλαδή, εδώ και πάρα πολλά χιλιάδες χρόνια, είναι κάτι που έχει απόλυτα συνδεθεί δηλαδή με αυτό το λαό. Πώς μπορεί το παιδί να είναι σε θέση να κρίνει άλλες θρησκείες αν δεν έχει κατανοήσει πρώτα τη δική του θρησκεία. Μάλιστα. Πώς με την... να το μεταφέρω λίγο στην έννοια της γλώσσας. Πώς μπορεί ένα παιδί να μάθει 9 γλώσσες δηλαδή από την μικρή ηλικία, επειδή αυτό πάει να εφαρμόσει το Υπουργείο, 6 θρησκείες και 3 χριστιανικές ομολογίες, χωρίς να έχει μάθει πρώτα τη δική του γλώσσα. Αναρωτιέμαι τι ξενομανία είναι τελικά αυτή. Παρακαλώ. Λοιπόν, τι ξενομανία είναι και με ποια έννοια, δηλαδή αυτό υπήρξε ποτέ μέσα στον δικό μας πολιτισμό. Μάλιστα. Με ποια έννοια η αρχαία Ελλάδα μπορούσε πραγματικά να σταθεί, να γίνει ένα πρότυπο πολιτισμού με αυτή την ξενομανία που μπορούσε να το καταφέρει. Λοιπόν, θα συμφωνήσω μαζί σας ότι η κρίση που περνάμε δεν είναι πρωτίστως οικονομική, έχει στοιχεία ηθικής κρίσης. Έχουμε ανάγκη να εμφυσίσουμε στα παιδιά μια διαπαιδαγώγηση με αξίες ανθρωπιστικές, με αξίες δημοκρατικές, με αξίες ηθικές. Προφανώς αυτή η δουλειά είναι δουλειά και του σχολείου, πρωτίστως του σχολείου, και δεν είναι δουλειά ενός μαθήματος. Όχι, αυτό πρέπει, δεν θέλω και εγώ να ισχυριστώ. Πρέπει όλο το πρόγραμμα, όλο το πρόγραμμα και κυρίως όλο το σχολικό κλίμα, το σχολικό ήθος, να είναι τέτοιο που να δημιουργεί μια δυνατότητα συνεργασίας και όχι σκληρού ανταγωνισμού ανάμεσα στα παιδιά, αλληλεγγύη, σεβασμό σε ηθικές αξίες, μεταξύ των οποίων και σε θρησκευτικές αξίες. Καμία αντίρρηση. Και ορθόδοξες χριστιανικές αξίες. Διότι παρά τα όσα βλέπουμε πολλές φορές και υπάρχουν πολλά παραδείγματα αρνητικά από το χώρο και τον εκκλησιαστικό. Και πάντοτε σε όλους. Πάντοτε. Συμφωνώ, δεν γενικεύω προς Θεού. Ναι. Παρ' όλα αυτά, λέω, έχει μια δύναμη ηθική που πρέπει να τη διαφυλάξουμε. Πρέπει να σας πω ότι είναι το μοναδικό μάθημα από τα μη βασικά μαθήματα, γιατί δεν λέμε πια δευτερεύοντα και ποτέ, λέμε μη βασικά μαθήματα, το οποίο διδάσκεται από την τρίτη δημοτικού μέχρι την τρίτη λυκείου. Το μοναδικό. Ούτε φυσικές, ούτε χημίες, ούτε γεωγραφίες, ούτε βιολ, τίποτα. Το μοναδικό μάθημα. Ούτε... Αυτό κάτι σημαίνει. Σημαίνει ότι διατηρούμε αυτό που αναφέρατε και νωρίτερα, μια προτεραιότητα με αυτή την έννοια. Δεν σημαίνει βεβαίως ότι πρέπει να έχουμε 2 ώρες όλες τις τάξεις να κάνουμε μάθημα. Οι άνθρωποι, θα πει κάποιος. Δεν μας λέει το Σύνταγμα πόσες ώρες θα κάνουμε. Είναι θέμα διαμόρφωσης του προγράμματος. Και εμείς σεβόμαστε αυτό το πράγμα. Γι' αυτό δεν κάνουμε αλλαγές μόνο στο θέμα
του ωραρίου που αφορά τα θρησκευτικά, φτιάξαμε ένα νέο ολοήμερο σχολείο. Μειώσαμε και δύο ώρες, μία και μία, στην Πέμπτη και Έκτη. Μα έχουν άλλες δύο και δύο στην Τρίτη και Τετάρτη. Δηλαδή τα θρησκευτικά έχουν παραπάνω ώρες στο δημοτικό από πολλά άλλα μαθήματα, γεωγραφία, φυσικά κλπ. Παραπάνω ώρες. Κύριε Υπουργέ, κανονικά θα έπρεπε να αυξήσετε τις ώρες. Θα ολοκληρώσω. Όχι, δεν αυξάνουμε. Δεν είμαστε. Όχι, λέω με ποια έννοια. Δηλαδή, ακριβώς επειδή έχουμε αυτή την ηθική κρίση. Λίγο. Ναι. Γιατί είναι λεπτά ζητήματα, να τα καταλάβουμε σιγά-σιγά. Άρα λοιπόν, δεν πειράζουμε τα θρησκευτικά, αναμορφώνουμε συνολικά το πρόγραμμα και όλα τα μαθήματα. Αυτό έχει σημασία. Και τα θρησκευτικά, επανέλαβα, πώς τα αξιοποιούμε στο πλαίσιο αυτών των αξιών που αναφέρεται νωρίτερα. Βεβαίως βλέπω και ένα άλλο στοιχείο, που έχει σημασία και αυτό. Ότι το πρόγραμμα που αφορά το νέο πρόγραμμα για τα θρησκευτικά, το οποίο ξαφνικά συναντά την αντίδραση του σωματείου σας, της Πανελλήνιας Ένωσης Θεολόγων και ορισμένων ιεραρχών που ακούω, αυτό δεν το φέραμε εμείς ως Υπουργείο. Αυτό επί δύο χρόνια το έχει επεξεργαστεί το ΙΕΠ από την κυρία Διαμαντοπούλα, αν θυμάμαι καλά, που ήταν υπουργός. Έχει πιλωτική εφαρμογή δύο χρόνια και κάποια στιγμή λαμβάνουμε απόφαση. Τι είδους πιλωτική εφαρμογή είναι συνεχώς? Δύο χρόνια κάναμε πιλωτική εφαρμογή και τώρα λαμβάνεται απόφαση. Δεν είναι δηλαδή ένα πρόγραμμα, όπως λέτε εσείς, συγκριτισμού θρησκευτικού. Που χάνει το παιδί, δεν καταλαβαίνει τίποτα. Αυτά είναι λάθος. Κοιτάξτε, ούτε εγώ το έχω δει το πρόγραμμα, το έχω μελετήσει. Πρέπει να κλείσω. Μπορώ πραγματικά να σας διαβεβαιώσω. Πρέπει να κλείσω. Σας διαβεβαιώνω ότι θεολόγοι το φτιάξανε. Δημιουργείται σύγχυση, ιδίως στη μικρή ηλικία. Και οι Μητροπολίτες μπορούν να το υποστηρίξουν το πρόγραμμα αυτό. Αλλά για να ολοκληρώσω. Το πρόγραμμα αυτό, επαναλαμβάνω, το βρήκαμε και το αξιοποιούμε. Δεν το φτιάξαμε εμείς. Είναι μακράν τον όσο θα ήθελα εγώ. Μακράν. Αλλά δεν είμαι εγώ που μπαίνω αποφάσεις έτσι, ως καπετάν 1. Υπάρχει το ΙΕΠ. Υπάρχει το πιλωτικό πρόγραμμα και αυτό σεβόμαστε. Γιατί στο ΙΕΠ είναι μόνο μέσα εκπρόσωποι αυτών που έχουν καταρτήσει αυτό το πρόγραμμα. Όχι, και εσείς πηγαίνετε για διάλογο. Όχι, για διάλογο, αλλά μιλάμε για τα μέλη της Επιτροπής. Δεν θα μπω στη διαμάχη μεταξύ θεολόγων. Δεν μ' αρέσει αυτό. Υπάρχει διαμάχη μεταξύ θεολόγων. Τι να κάνουμε. Αφού σας την αφήσουμε τώρα. Εμείς διασφαλίσαμε κάτι. Το είπα. Το σεβασμό στο πρόγραμμα για την Ορθόδοξη παράδοση. Το άνοιγμά του και σε άλλες. Στην ενημέρωση για το θρησκευτικό φαινόμενο. Όταν το Σύνταγμα λέει θρησκευτικό, δεν εννοεί ορθόδοξο τελεία. Δεν λέει ορθόδοξο το Σύνταγμα. Λέει θρησκευτική ενημέρωση, συνείδηση, μάλιστα. Ευρύτερο θέμα. Ενημέρωση. Μόρφωση θρησκευτική. Βεβαίως η Ελλάδα έχει ορθόδοξους κατά μεγάλη πλειοψηφία. Καμία αντίρρηση. Θα έχει μία αιχμή, μία προτεραιότητα αυτό το θέμα. Δεν θέλω άλλο να μιλήσω. Θα σας κάνω μια ερώτηση, αν μου επιτρέπετε. Εγώ είμαι υπουργός παιδείας. Το τι λένε διάφορα ακροδεξιά. Έντυπα, εντάξει, δεν θέλω να το πάρω υπόψη μου. Το τι όμως είπε στον επιτάφιο ένας Μητροπολίτης, ο κύριος Αμβρόσιος, που είπε ότι πρέπει να μου σαπίσει το χέρι ο Θεός, επειδή συζητώ την αλλαγή. Όχι, δεν κάνω εγώ την αλλαγή. Συζητώ με τους αρμοδίους. Κυρίες στο εμπαρόδο, μια χαρά το βλέπω το χεράκι σας. Ναι. Και εύχομαι να πείτε μια γνώμη γι' αυτό. Τι λέτε για τον κύριο Αμβρόσιο, ορθώς το είπε? Το είπε, ναι, προφανώς. Ναι. Ορθώς? Ορθώς, αυτό είναι άλλο ερώτημα. Απαντήστε, μιλάμε και για πρόκληση, οπωσδήποτε. Αλλά υπάρχει μια άποψη, είναι μια φωνή αυτή, μέσα δηλαδή στην. Ποιο το να σαπίσει το χέρι του υπουργού είναι μια φωνή. Είναι μια φωνή, δεν νομίζω ότι το έχουν υποστηρίξει άλλοι. Εσείς δεν έχω ακούσει καμία δήλωση άλλη. Σας ρωτάω, τι λέτε γι' αυτό εσείς? Όχι, εγώ δεν συμφωνώ δηλαδή με αυτή την τοποθέτηση. Μόνο έτσι, απλά δεν συμφωνείτε. Όχι, δεν είναι το θέμα ότι. Να δούμε τι αξίες θρησκευτικές λέμε στα παιδιά. Δηλαδή. Τι ορθόδοξη αξία λέμε στα παιδιά. Γι' αυτό σας ρωτάω. Όχι. Συμφωνώ απόλυτα. Θα μου πείτε βέβαια, εντάξει, Αμβρόσιος είναι αυτός. Δεν είναι έτσι. Ο κύριος Αμβρόσιος είναι Μητροπολίτης και δημόσιος λειτουργός και υπάλληλος εκτός των άλλων, ο οποίος δεν έχει δικαίωμα να συμπεριφέρεται έτσι και να διασύρει την Εκκλησία. Και η επίσημη Εκκλησία, η διοίκηση της Εκκλησίας, οφείλει να βάλει φραγμό. Διότι αυτές οι συμπεριφορές διασύρουν την Εκκλησία και σκανδαλίζουν τους πιστούς. Συμφωνώ μαζί σας. Το σχολείο το θα είναι κοσμικό. Συμβαίνει όμως και στο Ελληνικό Κοινοβούλιο, κατά καιρούς και τα λοιπά. Και θα αποδοκιμάζουμε. Και ζητάμε να αποδοκιμαστούν. Ζητάμε να αποδοκιμαστούμε όμως αυτές οι συμπεριφορές. Όχι να γίνουν. Έτσι δεν είναι. Λοιπόν, ζητάμε αποδοκιμασίες. Δεν έχουμε άλλο χρόνο, δυστυχώς. Σας ευχαριστώ.